Με περιμένει η γυναίκα μου. Τριστάν! Μα η Αγκούστας δεν είναι αυτή που φαινόταν. Καταραμένη Φρανσίσκα Μοντενέγρο, μια μέρα θα πληρώσει για όσα έχει κάνει στη Σολεδάδ. Ενώ σου νεργαίνεις όταν με φλέρταρες. Άσε με ήσυχη και μη με ενοχλείς άλλο. Έλα, μην αρνείσαι το προφανές. Κανείς μας δεν το κάνει επίτηδες. Ό,τι έγινε, έγινε, Πέπα. Από χθες μου έχεις γίνει αμμονιδέα. Πιστεύεις στον κεραυνοβόλο έρωτα? Σε όλη μου τη ζωή ήμουν μόνη. Ίσως ήρθε η ώρα να σταματήσεις. Δεν μπορώ να σταματήσω. Γιατί δεν μπορείς? Γιατί αν σταματήσω θα με κυνηγάνε οι αναμνήσεις. Στάσου να δω αν χτύπησες κάπου. Ποτέ δεν θα ξανααφήσω το παιδί μου. Ποτέ. Το μυστικό της παλιάς γέφυρας. Μια δραματική σειρά εποχής που θα συγκινήσει. Πρεμιέρα Δευτέρα 11 Ιουλίου στις 9 παρα 10 και καθημερινά την ίδια ώρα.